Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Παύλος από το Dark Zone Greece, έρευνα παραφυσικού. Η υπόθεση σηκώνει τσιγάρο, αλλά ξέρω ότι μπορεί να ρίξει στο YouTube το βίντεο. Θα ήθελα λίγο την προσοχή σας και θέλω να με ακούσετε προσεκτικά όσο μπορείτε μέχρι το τέλος. Χθες πήγαμε σε ένα χωριό του Πελοποννήσου και όσοι γνωρίζετε την περιοχή, ξέρετε ότι εκεί υπάρχει μια γέφυρα. Το οποίο, όπως είπα και χθες στο βίντεο μου, είχαν σκοτωθεί δύο παιδάκια. Έχασαν τη ζωή τους όταν το ποτάμι φούσκωσε. Δεν πήγαμε για βόλτα, δεν πήγαμε να κάνουμε την πλάκα μας, όπως θα νομίζουν οι περισσότεροι. Πήγαμε για λογαριασμό του καναλιού μας, του καινούργιου μας καναλιού, για μια έρευνα. Προσωπικά είναι η 4η-5η έρευνα, δεν δηλώνω επαγγελματίας, αλλά έγκλεισε με προς το παρόν. Θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε με το Φώτη και τα υπόλοιπα παιδιά να κάνουμε τη δουλειά μας πιο σωστή. Λοιπόν, παιδιά, στην αρχή όλα έμοιασαν φυσιολογικά. Όσο όμως προχωρούσε η έρευνα, άρχισαν να συμβαίνουν πράγματα και off cameras που δεν μπορώ να αγνοήσω. Άκουγα φωνές, ξεχάσαμε να πάρουμε βασικά και τα μικρόφωνα και θα ξανακίνει αυτό το λάθος. Το EMF είχε τρελαθεί χωρίς να υπήρχε προφανής λόγος. Το ίδιο και το Spirit Box. Και το πιο περίεργο, αυτό που έγινε στο τέλος, χωρίς να πω τίποτα ούτε του Φώτη και τα λοιπά, ούτε σε κανέναν. Του λέω του Φώτη, τα μαζεύουμε και φεύγουμε. Νιώσα την ανάγκη να μαζέψω και να φύγω, παιδιά. Γιατί τι είδα. Είδα μία μαύρη φιγούρα. Είχε ανθρώπινο σχήμα, αλλά δεν ήταν άνθρωπος. Στην καμία περίπτωση. Και είμαι σίγουρος, δεν έπαιξαν τα μάτια μου. Δεν ήταν φαντασία μου. Το λέω και ανατριχιάζω. Είχε κέρατα, αυτό φαινότανε, και βασικά δεν μπορώ να περιγράψω και εύκολα την παρουσία. Δεν πανικοβλήθηκα έτσι μπροστά στο live και τα λοιπά, μπροστά στο βίντεο τέλος πάντων που κάναμε με το Φώτη, ούτε με το Φώτη, του είπα απλά τα μαζεύουμε και φεύγουμε. Ο Φώτης με ρώτησε τι έγινε, του λέω πάμε και θα σου πω. Το οποίο δεν του πάει και τίποτα μέχρι να γυρίσουμε στην κόρη. Δεν κάνω να σημειώσω αυτό το live για να σας πείσω για τίποτα. Αλλά ούτε και για να δημιουργήσω φόβο, παιδιά. Το κάνουμε αυτό γιατί γουστάρουμε να το κάνουμε. Υπευθύνη μας. Οκ. Απλά αυτό που έζησα δεν ήταν φυσιολογικό και χρωστάω μια εξήγηση. Η έρευνα του παραφυσικού λοιπόν δεν είναι παιχνίδι και χθες το κατάλαβα πολύ καλά. Και θα πρέπει να σας πω ότι τα πράγματα από εδώ και πέρα θα τα προσεγγίζουμε τελείως διαφορετικά. Να θυμάστε αυτό που έχω να σας πω, ότι όλα αυτά υπάρχουν. Αν μπορέσετε, θα ήθελα τα σχόλιά σας γι' αυτό, αρνητικά ή θετικά, αρκεί να είναι με σεβασμό, ούτε βρίζουμε ούτε κάνουμε. Όποιος δεν τα πιστεύει, όποιος δεν κάνει, μπορεί να αποχωρήσει από το κανάλι, να γράψει τη γνώμη του με αξιοπρέπεια, χωρίς να βρίζει. Να ξέρετε ότι θα υπάρξει και δεύτερο επεισόδιο. Ήδη έχω μιλήσει με το φίλο μου, τον Black on the Dark, από την Αθήνα. Θα πάμε σε αυτό το σημείο, θα
κάτσουμε παραπάνω, θα τρίξουμε τα δόντια, ό,τι γίνει θα το περάσουμε και ελπίζω να καταγραφεί στην κάμερα αυτό που είδα. Λοιπόν παιδιά, καλό βράδυ και να είστε πάντα καλά.